όλο αυτόν τον καιρό, όλες τις συνεντεύξεις τύπου δηλαδή, είναι ο σκηνοθέτης που μιλάει κτλ. Έλεγα να μιλήσουν τα παιδιά πιο πολύ αυτή τη φορά, αλλά η επιθυμία μου είναι, αν δεν έχετε αντίρρηση, που φαντάζομαι ότι θα έχετε ήδη, επειδή οι μελωδίες που έχει γράψει η κυρία Ρεπούτσικα είναι εκπληκτικές και είναι αυτές που δίνουν και το συναίσθημα και το χρώμα της παράστασης, θα ήθελα την παρακαλέσω να μας παίξει κάτι από την παράστασή της. Βέβαια, δεν έφερα το βιολί. Αν τραγουδήσεις πολύ καλά. Πρέπει να παίξουμε μαζί, να παίξουμε μαζί. Τι να παίξουμε. Τι να παίξουμε, εσύ να παίξεις το σώμα. Τι Όταν υπόθηκε αυτή την παράσταση Ιρανό να γράψει μουσική, λέω εντάξει, αλλά εγώ θέλω να κάνω λίγο το Ιρανό. Μα θα το κάνει τώρα ένα βόμπλος. Λέω εντάξει. Και Ροξάνη, μου λέει θα την κάνει Καρύδη. Λέω πάλι, εντάξει. Χριστιαν, ο Πουλάκης. Εντάξει, τώρα και εγώ θα πάρω το βιολί μου, θα παίξω πάνω στη σκηνή. Δεν γίνεται, αποκλείεται, λέω να μην ανέβω πάνω στη σκηνή, στο Ιρανό. Και έτσι έγινε. Και έτσι έγινε, οπότε να. Τώρα, εδώ πέρα θα το παίξουμε και στη. Έγινε μια. Επειδή πάντα στις συναυλίες γυρίζω και κάνω έτσι στον κόσμο και παίζω. Δεν κάνω επαφές σε μια τέτοια παιδιά. Θα τους παίξω το θέμα του Ιρανό, όχι, για αυτά που λες τώρα δεν ξέρω. Αποκλείται. Εντάξει. Γιατί είναι ένα έργο που παίζει μεταξύ δύο πόλων, το πόλο της συγκίνησης και της κωμωδίας. Συνήθως χαρακτηρίζεται ως κωμωδία το Ιρανό, αλλά βέβαια αυτό που περισσότεροι λένε μετά είναι πόσο έκλαψα, ας πούμε, δηλαδή σπάνιο πράγμα της κωμωδίας, στην κωμωδία δεν πας δηλαδή να πάω να κλάψω, έτσι δεν είναι. Αλλά αυτό συνδυάζει και αυτά τα δύο. Δηλαδή ένα έργο για τον έρωτα, ένα έργο γενναιόδωρο, για τη φιλία, για τον πόθο. Και ο Ροστάν, ο Ροστάν που το έγραψε το 1898 και με ευγνωμονούμε γι' αυτό, έδωσε πραγματικά την ψυχή του σε αυτό το έργο με την φοβερή ιδιαιτερότητα που έχει του στίχου. Σε μια εξαιρετική μετάφραση της Λουίζας Τσάκου, που έχει δοκιμαστεί και άλλες φορές. Είναι έργο που σε ταξιδεύει σε έναν άλλο κόσμο, σε έναν κόσμο του έρωτα, σε έναν κόσμο του πάθους, σε έναν κόσμο σκληρό ορισμένες φορές, αλλά τις περιπέτειες, τις ανθρώπινες περιπέτειες του έρωτα.
Δεν θα ήθελα να σα πω πάρα πολλά. Έχω σημειώσει διάφορα, αλλά κάθε φορά σημειώνω μετανιώνω μετά τα σημειώνω. Θέλω να σα πω ότι και θα μιλήσω τα παιδιά περισσότερο και θα ήθελα να μιλήσω με τα παιδιά για το πώς. Θα ήθελα να σας πω ότι στην πρόβα και στην κατάσταση της θεατρικής προετοιμασίας, όταν τα πράγματα λειτουργούν με έναν έντονο δημιουργικό τρόπο, ο σκηνοθέτης είναι ευτυχισμένος. Και εγώ νιώθω ευτυχισμένος αυτή τη φορά που έχω αυτή την ομάδα. Και δεν εννοώ μόνο τους ηθοποιούς, ενώ και τους τελεστές. Όπως είδατε πριν από λίγο, ακούσατε μάλλον, ο Βαθία Τερεπούτσικα να παίζει εξαιρετική μουσική που έχει γράψει για την παράσταση. Είμαι πολύ ευγνώμων που υπάρχει στην παράσταση, είμαι ευγνώμων πραγματικά που συνεργάζομαι με την καλλιτέχνη. Και που είναι στην πρόβα και παρακολουθεί την πρόβα, γράφει για την πρόβα, εμπνέεται από την πρόβα και εμπνέομαστε κι εμείς από την δικιά της μουσική. Πραγματικά ευχαριστώ. Ο Μανώλης Παντελιδάκης κάνει 5 ή 6 από τα λάθος σκηνικά, τα οποία νομίζω ότι θα αναδείξουν τη σκηνή του Παλάσσου, όπως και τις περισσότερες φορές που δουλεύει σε αυτό το θέατρο και μαζί. Το μόνο που θέλω να σας πω για το έργο, που έχει μια ιδιαιτερότητα σκηνοθετικής αντίληψης που μπορεί να αφορά, είναι ότι μαζί με την περιπέτεια των ηρών παρακολουθούμε και την περιπέτεια του θεάτρου. Ενός θεάτρου, δηλαδή ενός χώρου. Γιατί όλη η παράστασή μας γίνεται σε έναν θεατρικό χώρο, που θα κατασκευαστεί θεωρία, που θα κατασκευαστεί σκηνή, σκηνικά, σαν το θέατρο να ταυτίζεται με τη ζωή και τη ζωή με το θέατρο. Και ταυτόχρονα παρακολουθούμε και την περιπέτεια μιας θεατρικής σκηνής. Δηλαδή πώς έχει εγκαταλειφθεί, πώς ξαναζωντανεύει, πώς υπάρχει δημιουργία μέσα σε αυτό. Επίσης, πώς βομβαρδίζεται τον απόλεμο που έχει τέταρτη πράξη, πώς ερημώνεται μετά γιατί τα χρόνια περνάνε και τα θέατρα γκρεμίζουν και γίνονται κάτι άλλο, αλλά και πώς ζωντανεύει πάλι από το βίωμα και την αγάπη των θεατρών που παίξανε κάποτε σε αυτό. Και εκεί τελειώνει και εκεί έχουμε και τελευταίες φορές το Ξάνης και το Ουσιανό. Ένα μεγάλο ευχαριστώ ακόμη και στο Μανώλη για αυτή τη φορά. Νομίζω ότι είναι από τις δύσκολες σκηνογραφίες αυτού του έργου, γιατί ο Ρωστάμι είναι πάρα πολύ πληθωρικό στον τρόπο που θέλει τα τοπία. Έχει μια κινηματογραφική γραφή σε αυτό το πράγμα. Έχω την Εύα την Άθανα, η οποία κατασκευάζει άπειρα κοστούμια και δεν μπορεί να είναι εδώ σήμερα, αλλά η αισθητική της είναι δεδομένη και το ξέρετε με κάποιες δουλειές. Φωτισμούς και ελευθερία εντελικό. Είναι η δεύτερη δουλειά, η τρίτη μάλλον που δουλεύει μαζί της και είναι ευχαριστημένος. Και πάνε για οι χορογραφίες από τον Χρήστο Παπαδόπουλο, το βίντεο της παράστασης από τον Άκη τον Πολύζο, τις παθογραφίες, γιατί έχουν τις φωμαγίες εδώ σε Ιρανό, είναι μάστορα στο ψήφι. Και ο Κωνσταντίνος ο Μπουμπούκης, έχουμε τον βοηθό σκηνοθέτη που είναι η Ρωμάνα Ίστη που πάντα βοηθάει να αντέχω μέχρι την πρεμιέρα. Και δεύτερο βοηθό σκηνοθέτη, την Σοφία της Φύρη. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους ηθοποιούς, εδώ δίπλα μου, η χαρά της πρόβας, της Μαράκης, και το χιούμορ της, και την καλή της διάθεση που εδώ όντως είναι η χαρά της πρόβας. Ο Βασιλάκης ο Χαρλαπόπουλος που είναι ένας αγαπημένος μου άνθρωπος και ηθοποιός. Και η καινούργια γνωριμία εδώ, το Όμηρο του Πουλάκη, μοιραία γνωριμία, θα το διαβάσετε στις εφημερίδες. Σε λίγο. Μας λείπει ο Νίκος Αρβανίτης που έχει μια προσωπική προφραίωση και δίνει και είμαστε έτοιμος και δυνατός καλλιτέχνης. Και τα παιδιά πίσω του ενσάμπλ που χωρίς αυτά η παράσταση δεν γίνεται και από αυτά οδηγούν το κλίμα της παράστασης. Θα ήθελα να δώσω λίγο το λόγο στην κυρία Καρύδη, ευγενικά, και μετά να μιλήσουμε. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Θέλω να πω ότι αν και ο Κακλέας χθες μας απείλησε και μας είπε να μην πούμε ότι είμαστε χαρούμενοι που δουλεύουμε σε αυτή την παράσταση, γιατί λέει μην πείτε μόνο ότι είστε χαρούμενοι, πείτε και κάτι για την παράσταση. Εγώ θέλω να δηλώσω ότι είμαι χαρούμενη παρόλα αυτά, που ξαναδουλεύω δεύτερη φορά με τον Γιάννη, που είχαμε συνεργαστεί τόσο χρόνια, που ξανασυναντάω τον Βασίλη μετά από 10 χρόνια και που πάντα τον αγαπούσα και αγαπάει νομίζω. Και είναι ένας άνθρωπος που θαυμάζω πάρα πολύ. Που γνώρισα την Ιβανθία
κάθε φορά που παίρνει το βιολί και παίζει, εγώ και ο Βασίλης είμαστε σε ένα τραπεζάκι και κλαίμε. Ο Βασίλης πάλι πήγε να το παίξει, γιατί είμαστε έτσι, μας πιάνει η μουσική της εδώ. Τον Όμηρο, που είναι από τα πιο όμορφα ταλαντούχα και καλλιεργημένα παιδιά που υπάρχουν σε αυτόν τον χώρο, τον... Είναι ένα υπέροχο πλάσμα που το γνώρισα φέτος, ενώ το έχω δει πάρα πολλές φορές να παίζει και το φτάνουμε από μακριά. Το Μανώλη που είναι η 7η φορά που συνεργαζόμαστε και παίζω σε ένα από αυτά τα μεγαλειώδη σκηνικά του. Την Εύα που φέτος νομίζω ότι είναι ένα από τα ωραία κουστούμια που έχω φορέσει ποτέ στη ζωή μου στο θέατρο. Αυτό το έργο εμένα με συγκινεί πάρα πολύ από τη στιγμή που το διάβασα και κάθε φορά που το ξαναδιάβαζα να προσπαθήσω να δουλέψω και το έργο με συγκινούσε. Με συγκινεί κάθε φορά που το παίζω και το βλέπω. Σαν την πρώτη φορά, κάθε φορά ανακαλύπτω και άλλα πράγματα στο έργο. Έχει πολλή ποίηση, πολύ έρωτα, πολύ χιούμορ, πολύ κλάμα, πολύ γέλιο, πολύ ζωή, πολύ θάνατο. Τα έχει όλα και τα έχει και στις σωστές δόσεις και με μια αριστοτεχνική δομή φτιαγμένη αυτά. Η παράσταση που φτιάχνουμε νομίζω ότι τα έχει αναδείξει με τον καλύτερο τρόπο όλα αυτά τα στοιχεία. Πρωτίστως από τον Γιάννη, αλλά και εμάς που μας καλεί. Ο Γιάννης είναι πολύ ωραίο που μαζί που μας καλεί να είμαστε συγκεκριμένοι σε αυτό που φτιάχνει. Και έτσι νιώθεις ότι αυτοσχεδιάζεις και αυτό που φτιάχνεις τελικά αναπνέει με έναν τρόπο που εσύ έχεις επιλέξει στην παράσταση. Πάντα ενταγμένο βέβαια μέσα στην αισθητική του Γιάννη. Κάπως το καταφέρνει αυτό. Τη μουσική της Ευανθίας που είναι αυτό που είπα, δηλαδή είναι μια μουσική που σε πιάνει κατευθείαν εδώ στο συναίσθημα και το έχει όλη η παράσταση αυτή. Δηλαδή παρότι είναι ένα υπερθέαμα, νομίζω ότι αυτό που τελικά σου αφήνει είναι να σε ακουμπάρει στην καρδιά και να σου δημιουργεί αυτό που σου μένει στο τέλος, μια τρομερή συγκίνηση. Αυτά δεν ξέρω καν να πω, αν μου έρθει κάτι άλλο θα το πω μετά. Εντάξει. Πριν πάρει το λόγο Βασίλη, θέλω να σας πω ότι στην παράσταση υπάρχει ζωντανή ορχήστρα. Δεν μόνο η Ευανθία που παίζει, είναι και η ορχήστρα που συναντεύει. Υπάρχει μέσα στην Ευανθία. Είναι βιολί, παίζει η Ευανθία, ακορντεόν, πιάνο, κοντραμπάσο, τύμπανο και άρπα. Μήπως θα ήθελε η Ευανθία να πει και πιο επίσημα καταστάσεις. Όχι, γιατί επειδή ξεκινήσαμε τις κυρίες. Σωστά, Βασίλη. Εντάξει, οπότε θα ξαναπώ πάλι. Όχι, δεν θα ξαναπώ. Εγώ και εγώ είμαι πάρα πολύ διορθωτισμένη που βρίσκομαι σε αυτή την ομάδα, την πακέτα του Γιάννη Καρακλέα, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος πολύ δημιουργικός, ένας σκηνοθέτης που χαίρομαι πάρα πολύ που δουλεύω μαζί του. Έχω εισπράξει πολλά πράγματα και ένα πράγμα που έχω εισπράξει είναι ότι μέσα με αυτή την παράσταση με κάνει να γράφω συνέχεια μουσική. Ευρώ πάρα πολλά θέματα και δεν ξέρω τι θα κάνω στο τέλος. Λέω μου κάνει το καλύτερο soundtrack. Δουλεύει με έναν τρόπο όπως το δουλεύω και εγώ στο στούντιο. Και αυτό βέβαια με έφερε έτσι πολύ κοντά του και με έκανε πολύ έτσι δυνατή και να νιώθω πραγματικά πολύ στα πόδια μου σε αυτή την παράσταση, γράφοντας μουσική. Και βέβαια έχοντας εδώ την μανάδα που χάρηκα πάρα πολύ που την γνώρισα, το Παποντά και τον Βασίλη και τον Όμηρο, αλλά θέλω έτσι να τονίσω τα παιδιά, οι ηθοποιοί εδώ, θα ήθελα να είναι μπροστά από μένα, γιατί πραγματικά δίνουν το καλύτερό τους σε αυτό. Δουλεύουν πριν την παράσταση, συγγνώμη να το πω αυτό, γιατί μου κάνει τρομερή εντύπωση, γιατί δεν είμαι ηθοποιός, δεν είμαι στον χώρο αυτό, αλλά λέω ότι μου κάνει τρομερή εντύπωση που πηγαίνουν πολύ νωρίς εκεί και δουλεύουν και κάνουν ασκήσεις, τρέχουν, σαν αθλητές. Δηλαδή, θέλω να τους πω ένα πολύ μεγάλο μπράβο και συγχαρητήρια και πραγματικά είναι, Γιάννη έχει διαλέξει μια καταπληκτική ομάδα. Δηλαδή, συγχαρητήρια και είναι και πάρα πολύ καλά παιδιά και χαίρομαι που είμαι μαζί τους. Τι να πω, δηλαδή, μακάρι να πάνε τα πράγματα πολύ καλά, γιατί βλέπω ότι μέσα από τις πρόβες υπάρχει ένα πραγματικά πολύ ωραίο κλίμα, γιατί είναι η πρώτη φορά που δουλεύω στο θέατρο. Όσες φορές έχω δουλεύει στο θέατρο και έχω δώσει μουσικές, δεν κάθομαι, δεν είμαι πίσω από όλα αυτά, δηλαδή μέσα στις πρόβες και χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σε αυτή την παράσταση. Και εγώ, αν θέλω κάτι να πω, το πω μετά μαζί με παράδειγμα. Γεια σας και από μένα. Δεν έχω προετοιμάσει κάτι να πω. Σκεφτόμουν μόνο ότι
Καταρχήν με τον Γιάννη έχουμε συνεργαστεί κάμποσες φορές και ένας λόγος βασικός που δεν το έχω πει είναι βασικά για τον θαυμάζω σκηνοθέτη. Και επειδή σε όλες αυτές τις συνεργασίες μας η αλήθεια είναι ότι δεν τον βλέπω ποτέ να εντυπωσιάζεται με κάτι, το κρατάει για τον εαυτό του. Κάθε φορά λοιπόν συζητάμε για το τι καινούργιο θα μπορούσαμε να κάνουμε και έφτασα στα άκρα λέγοντας για το Σιρανό, μήπως και τον εντυπωσιάσω. Αυτό θα το δείξει στην πορεία, νομίζω. Σιρανό είναι ένα όνειρο καταρχήν αυτό που ζω και ελπίζω όχι εφιάλτης. Ο Σιρανό για μένα είναι ένας ρόλος ζωής και όχι γιατί ήθελε μια ζωή για να μάθω όλα αυτά τα λόγια, αλλά γιατί είναι ένα έργο που θαύμαζα από τη σχολή ακόμα, που λάτρευα, που δεν είχα καν την πολυτέλεια να αφήσω να περάσει από το μυαλό μου ή από τα όνειρά μου ότι θα μπορούσα κάποτε να υποδηθώ αυτό το ρόλο. Και είναι ένας ρόλος που λατρεύω γιατί εκτός των άλλων έχει κάποια ιδανικά σαν άνθρωπος που θα ήθελα έστω και στο ένα της σκελής να μπορούσα να τα αγγίξω. Όπως σε ένα στίχο, αν μπορώ τώρα να συγκροτήσω το μυαλό μου, όπως λέει ότι σε μια ψηλή βελανιδιά ποτέ μη σκαρφαλώσω σαν το παράσι το κισό, μόνο να κατορθώσω να στέκομαι ολομόναχος κι ας μη ζώμει ο φθόνος κι ας μην ανέβω στα ψηλά, αλλά να ανέβω μόνος. Αγαπώ πάρα πολύ αυτό το ταξίδι που ξεκίνησε πριν λίγους μήνες. Έχω τρομερή αγωνία, περισσότερη από κάθε άλλο ρόλο. Είμαι πολύ ευτυχισμένος που είμαι με αυτή την πανέμορφη παρέα των συντελεστών που με άλλους έχω συνεργαστεί, με άλλους συνεργάζομαι για πρώτη φορά. Τη Σμαράγδα που γελάει, την οποία δεν είναι φιλοφρονή σε αυτά που κάνουμε, τα νιώθουμε, είμαστε και ίδια γενιά στο περίπου. Είμαστε. Τέλος πάντων, την αγαπάω και τη θαυμάζω πάρα πολύ. Τη θαυμάζω σαν ηθοποιό, τη θαυμάζω για την πορεία της μέχρι τώρα, για αυτό που δίνει στον κόσμο σε κάθε καινούργια της δουλειά που παρατηρώ όλα αυτά τα χρόνια και τα σκαλοπάτια που ανεβαίνει σιγά σιγά, αλλά με τόσο όμορφο τρόπο. Τον Όμηρο, τον οποίο τον γνώρισα, τον ήξερα, δεν είχαμε συνεργαστεί ποτέ, αλλά από ό,τι φαίνεται θα τον θαυμάσω πολύ τα επόμενα χρόνια, σαν ηθοποιό, γιατί σαν άνθρωπο ήδη με έχει κατακτήσει. Το Μανώλη το Παντελιδάκη, στα σκηνικά καταλαβαίνετε, έχουμε συνεργαστεί παρόμοιες περίπου φορές με τον Γιάννη, έτσι δεν είναι, γιατί είναι μια σχέση πολλών χρόνων. Είναι πολύ ωραίο τόσοι ταλαντούχοι άνθρωποι να πλαισιώνουν αυτή το υπέροχο όνειρο του Σιρανό ντε Μπερζεράκ με τις υπέροχες δουλειές που κάνουν. Η Ευανθία με τη μουσική, η οποία πραγματικά δεν θα μπορούσα να φανταστώ κάτι καλύτερο σαν μουσική του Σιρανό ντε Μπερζεράκ, σαν μελωδίες. Τα υπέροχα παιδιά πίσω, τα οποία είναι πολύ φρέσκα στο χώρο, και από τις οντισιόν θυμάμαι ότι πηγαίναμε μαζί, όχι για να διαλέξουμε, εγώ με τη Σμαράγδα θυμάμαι ότι πηγαίναμε πιο πολύ για να τους συμπαρασταθούμε, στο να νιώθουν καλύτερα σε μια οντισιόν που είναι κάτι πολύ δύσκολο το να πηγαίνουμε, γιατί έχουμε πάει και εμείς πολλές φορές ως νέοι ηθοποιοί και ξέρουμε τι αγωνία έχουν για να μπουν σε μια δουλειά και να κατακτήσουν το δικό τους όνειρο, και πηγαίνουμε πιο πολύ σαν συμπαράσταση, για να νιώθουν ότι δεν είναι κάτι τραγικό και ότι, ξέρεις, δεν ξέρω αν μονοπολώ λιγάκι τη συζήτηση, σίγουρα θα έχω ξεχάσει πολλά. Να πω ότι είναι ένα πολύ ωραίο στοίχημα της Ελληνικής Θεαμάτων και την ευχαριστώ και εγώ προσωπικά που δίνει αυτή την ευκαιρία σε ένα τέτοιο έργο στο Θέατρο Παλάς. Ο στόχος μας είναι αυτή η παράσταση όχι να καλύψει όλες τις ηλικίες που θα έρθουν να δουν αυτό το έργο, αυτή την παράσταση. Ο στόχος μας είναι να εντυπωσιάσει όλες τις ηλικίες, όχι να τις καλύψει. Και κάνουμε ό,τι μπορούμε μέσα από την ψυχή μας
Μετά από τη συνέντευξη τύπου συνεχίζουμε τις πρόβες μέχρι αργά το βράδυ, πηγαίνουμε, κάνουμε και προσωπικές και ατομικές και ομαδικές όσο μπορούμε, γιατί θέλουμε να είμαστε, όταν έρθει η ώρα, να κρυθούμε, να έχουμε δώσει τον καλύτερό μας εαυτό. Αγαπώ πάρα πολύ αυτό που κάνω, αγαπώ που είμαι ηθοποιός, αγαπώ που ζω, όχι αυτή τη στιγμή τη συγκεκριμένη συνέντευξη τύπου, γιατί είναι τα χειρότερά μου αυτά, αλλά αγαπώ το να βρίσκομαι πάνω στη σκηνή με αγαπημένους ανθρώπους και να έχουμε κάτι να πούμε στον κόσμο. Και νομίζω ότι με αυτή τη δουλειά έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Θα δηλώσω και εγώ γιατί είναι η αλήθεια. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Τι να κάνω, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που συνεργάζομαι και με τον Γιάννη Κοπατλέα και με τον Βασίλη Καρλαπόπουλο και με τη Μαράγδα και με την Ευανθία και με τον Μανώλη, την Εύα και όλα τα παιδιά. Είναι μια πολύ μεγάλη χαρά και ταυτόχρονα είναι ένα πολύ μεγάλο μάθημα για μένα. Μαθαίνω πάρα πολλά για την ίδια τη σκηνική πράξη. Η πρόβεση είναι ένας δημιουργικός αναβασμός, μια τρομερή διαδικασία δημιουργική, με όλες τις διακυμάνσεις που έχει αυτή η δημιουργική διαδικασία. Και γι' αυτό είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Είναι ένα έντονο συναίσθημα, ένα εξητέ, ας πούμε, κάπως έτσι, ένα excitement πολύ μεγάλο. Για το έργο δεν θα πω τίποτα, γιατί τα περισσότερα τα είπαν και είναι και γνωστά. Θέλω να πω όμως το εξής. Ανεξάρτητα από την οποιαδήποτε διαφοροποίηση στις επιμέρους σκηνές, είτε λέγεται παλάς, είτε λέγεται θέατρο τέχνης, είτε λέγεται ένας απλός χώρος στον δρόμο, το θέατρο έχει μια κοινή ρίζα. Και αυτή η κοινή ρίζα είναι ένας άδειος και κοινός χώρος πάνω στον οποίο οι άνθρωποι ανεβαίνουν και λένε ιστορίες. Αυτές οι ιστορίες ξεκινάνε και τελειώνουν από το προσωπικό και συλλογικό μόχθο ανθρώπων, δημιουργών, όπως τα παιδιά, όπως όλοι μας εδώ πέρα. Αυτός ο μόχθος και αυτός ο αγώνας για δημιουργία γίνεται είτε σε ερείπια, είτε σε παλάτια. Και είναι ένας πολύ δύσκολος αγώνας. Πάρα πολύ. Γιατί περιέχει την πίστη ότι ακόμα κι αν, πώς να το πω τώρα, ακόμα κι αν ποτίζεις το τσιμέντο, μπορεί να ανθίσει καρπός. Και επειδή οι συγκυρίες που ζούμε τώρα είναι πάρα πολύ δύσκολες, και όπως είπα, το σώμα του ηθοποιού είναι που γεμίζει τη σκηνή και την ξεκινάει, το σώμα, η σκέψη, η λέξη, η διάνοια, το συναίσθημα, οποιοσδήποτε αυτή την περίοδο έχει τη δυνατότητα να βελτιώσει έστω και στο ελάχιστο αυτές τις συνθήκες και δεν το κάνει, δεν εκμεταλλεύεται τη δημιουργική ορμή αυτή, στην οποία στηρίζεται το θέατρο κυρίως, αλλά νομίζω ότι δηλαδή μάχεται κιόλας. Αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς να ξαναγυρίσω στην παράσταση, ξέρεις. Και το πήγε σε άλλες σφαίρες και δεν θέλω να σας προσγειώσω στην παράσταση. Αλλά παρόλα αυτά θέλω να πω ότι και εγώ δεν είναι ότι καταρχήν γεννήθηκα και δεν συνέχισα να είμαι έτσι. Αλλά αυτές τις συνεργασίες, τουλάχιστον συνεργασία μου με τον Γιάννη, νομίζω θα σταματήσει όταν θα πάψουμε να μαθαίνουμε κάτι. Νομίζω ότι επειδή είναι αντιπρόσωπο μέχρι και αυτή τη δουλειά που αυτή είναι τελευταία, είμαι μαζί με τον Γιάννη. Αυτό είναι τελευταία. Ό,τι μαθαίνω, θα μαθαίνω μέσα σε αυτή τη συνεργασία. Ελπίζω να μπορούμε να μαθαίνουμε ακόμα, γιατί η συνεργασία μας δεν είναι μια ατομική συνεργασία. Γιατί σε κάθε δουλειά πρέπει να είναι οι συνιστημένες και οι συνιστώσεις τέλος πάντων ταυτόχρονα που είναι οι υπόλοιποι συντελεστές τις συμπαθίες που ήξερα. Αλλά τώρα θα μιλήσω και εγώ σήμερα, γιατί δεν θέλω να πάω μέσα από να συνεχίσω. Η συνεργασία μου με την Εύα, τον Άλφη, να πίσω κάνει, είναι πάρα πολύ δημιουργική και σπάνια δύο άνθρωποι, είμαστε ακριβώς ίδιας ηλικότητας, σπάνια κολλάμε τόσο πολύ. Είναι βεβαίως ο Βασίλης ο Καραλαπόπουλος, ο Μαλάκη, και ο Νίκος, ο οποίος καθόταν εκεί απέναντι, δεν ξέρω, έναν ωραίο με γκρίζα μαλλιά. Έτσι χάλασε, σταμάτησε και βάλει τα δύο γκρίζα μαλλιά, λοιπόν. Και όλα τα υπόλοιπα παιδιά, τα οποία βεβαίως σαν σκηνογράφος εγώ δεν έχω και φωτογραφία, αλλά σε μένα
που ήθελα να σκοτωθούμε, τα παιδιά. Πρέπει να σας πω ότι πραγματικά χαιρόμαστε από την παραγωγή στεγάδας του Παλάς. Ο Παλάς θα μπορούσε να τρέξει από τον όγκο των συναισθημάτων του παράσταση. Δεν μιλάω για τον όγκο του εξωτερικού, ποτέ δεν μιλάω για αυτά τα πράγματα που δεν αναφέρονται. Αλλά χαίρομαι πάρα πολύ. Γεμίζουμε με πολύ μεγάλη δυναμική, πολύ μεγάλη πλατεία. Τους συνεργάτες του δικούς μου, τους κατασκευαστές και τους συνεργάτες του Παλάς, που επίσης δουλεύουν λίγο την ημέρα όλα. Ευχαριστώ. Γεια σας. Γιατί μου το κάνατε αυτό. Ναι. Λοιπόν, εμένα είναι η πρώτη μου δουλειά. Είμαι πολύ φρέσκια σε όλο αυτό που λέγεται όνειρο. Τελείωσα τον Ιούλιο τη σχολή. Ναι, αισθάνομαι πολύ άσχημα. Ναι. Αυτό που βιώνω είναι αυτό που με έκανε να γίνω ηθοποιός. Ότι όταν κάποιοι άνθρωποι συναντιούνται, είτε αυτό λέγεται σκηνή, είτε αυτό λέγεται ένα σπίτι, κάτι κάπου έξω. Όταν κάποιοι άνθρωποι συναντιούνται και έχουν κοινούς στόχους και όνειρα, νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, όταν υπάρχει αυτή η επικοινωνία μεταξύ των ανθρώπων για κοινούς στόχους, νομίζω ότι είναι η πιο επαναστατική κίνηση που μπορεί να γίνει αυτές τις μέρες. Γιατί πραγματικά μας λείπουν και οι ήρωες, μας λείπει αυτή η συλλογικότητα, μας λείπει το εντάξει, πήγαινε εσύ μπροστά και εγώ θα κάτσω πίσω. Και νομίζω ότι σε αυτή την ομάδα υπάρχει πάρα πολύ αυτό. Είμαι πολύ χαρούμενη που δουλεύω με ηθοποιούς που έχουν μεγάλη εμπειρία, με ένα σκηνοθέτη που επίσης έχει μεγάλη εμπειρία και τον παρακολουθώ από μικρή και ήταν πραγματικά όνειρο για μένα να δουλέψω μαζί του. Και το βασικότερο όλων είναι ότι είμαι σε μια ομάδα που όταν τελειώνει το βράδυ νιώθω πλήρης, δημιουργική και πραγματικά ότι βάζουμε όλοι μαζί ένα λιθαράκι για να μπορέσουμε τελικά να συνεχίσουμε σε αυτόν τον κόσμο. Γιατί ξυπνώντας κάθε πρωί, το μόνο που σκεφτόμαστε είναι πώς συνεχίζουμε. Και ο Σιρανό και κάθε έργο κάτι μας λέει. Το θέμα είναι να βρισκόμαστε όλοι μαζί, είναι το πιο σημαντικό που λείπει στις μέρες μας, για να μπορέσουμε το βράδυ να κοιμηθούμε και να πούμε ότι ναι, αύριο το πρωί θα ξυπνήσω και θα συνεχίσω. Για το έργο, να πω εκ μέρους όλων των παιδιών ότι είναι ένα πολύ σκοτεινό έργο, πολύ χαρούμενο έργο, πολύ ερωτικό έργο, αλλά είναι ρομαντικό με την έννοια ότι είναι βαθύ, έχει βαθιά νοήματα μέσα. Και όλοι μας πιστεύω ότι θα κάνουμε το καλύτερο για να το περάσουμε αυτό στον κόσμο και να πάει σπίτι του και εκείνος πλήρης. Εγώ θα ήθελα να πω κάτι για τον Γιάννη τον Κακλέα. Ο Γιάννης ο Κακλέας είναι ένας σκηνοθέτης, ο οποίος αγαπάει πάρα πολύ το θέατρο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, όλη του η ζωή, από ό,τι έχω καταλάβει, είναι το θέατρο. Είναι η ψυχή, μέσα από τη ψυχή του. Και αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρός λόγος. Δηλαδή, για μένα, όταν μιλήσαμε και έχουμε μιλήσει, έχουμε κάνει και κουβέντες, ήταν πάρα πολύ σημαντικό που δουλεύω μαζί του. Γιατί δεν είναι ότι είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει τη δουλειά του και δουλεύει από το πρωί μέχρι το βράδυ αυτό. Είναι ότι είμαστε, εγώ νιώθω πολύ τυχερή που είμαι δίπλα του και ευχαριστώ που το γνώρισα, το δουλεύω μαζί του για αυτή τη δουλειά, γιατί μαθαίνω. Πραγματικά έχω μάθει πράγματα από τον Γιάννη τον Κακλέα για αυτή τη δουλειά και την πρώτη φορά που κάνουμε συζήτηση. Την γνωριμία μας. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αυτό είναι, και γι' αυτό πιστεύω πάρα πολύ.
θέατρο εμπνέεται το κινηματογράφο. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, το Γιάννη. Έχει σημασία αυτό που λέτε, γιατί εγώ πολύ κινηματογράφο έγυρισα. Ξέρω πολύ καλά το ότι ζητάνε να έχεις, ας πούμε, τμήματα αλήθειας μέσα στη σκηνή. Το θέατρο είναι ένα πιο ελαφρύ παιχνίδι από αυτό που παίζει ο Γιάννης. Ο Γιάννης είναι τμήματα που ζωής μέσα στο θέατρο. Αυτό είναι το πιο. Νομίζω ότι αυτό είναι ο Γιάννης. Το θέατρο, αλλά έχει τρομερή φαντασία. Ναι, δεν μου λείπει η φαντασία σας που λέω, αλλά δεν έχω μέσα λωρίδες ζωής μέσα στο θέατρο, αυτό που καθορίζει. Αυτό εννοώ ότι εμπνέεται το σινεμά. Δεν εμπνέεται στους επιγραμματικότητες, αλλά περισσότερο εικόνες είναι από το κινηματογράφο. Αντί φορές της κινηματογράφου. Το ξέρω. Το ξέρω που πονάει και η αγάπη του Γιάννη. Το είδα αυτό, το είδα και πραγματικά το είδα. Κάποιος άλλος εδώ να πει. Θέλετε κάτι να ρωτήσετε? Ποτέ δεν θέλω να ρωτήσουμε, πάντα καλυμμένοι. Θέλω να σας ευχαριστήσουμε, λέει ο κύριος Κακλέας από πίσω. Εγώ ήθελα να ευχαριστήσω και την Έλενα που δεν είπε ότι με παρακολουθεί από μικρή. Να είστε καλά.